Καλημέρα σας. Χαίρετε. Έχετε παρατηρήσει ότι τα τελευταία χρόνια στις προγνώσεις τις μετεωρολογικές μας λένε πολλές φορές η θερμοκρασία θα είναι 5 βαθμοί πάνω από το 0, αλλά αισθητήριο θα είναι το 0. Ή θα είναι 20 βαθμοί, αλλά αισθητό θα είναι 25 βαθμοί. Δηλαδή υπάρχει μια διαφορά ανάμεσα σε αυτό που μετράμε με τα όργανά μας και σε αυτό που αντιλαμβανόμαστε υποκειμενικά. Πάνω σε αυτό το σκεπτικό λοιπόν, ας σκεφτούμε και κάτι άλλο. Ο πλούτος είναι κάτι αντικειμενικό ή υποκειμενικό? Ίσως σκεφτείτε ότι είναι αντικειμενικό. Κι όμως υπάρχει πλούσιος, ο οποίος έχει μια βαθιά αίσθηση έλλειψης και πολύ μεγάλη τσιγκουνιά. Υπάρχει άνθρωπος με πολύ λιγότερα, αλλά με μεγάλη γενεοδορία, γιατί νιώθει πλούσιος. Άρα, ποιος είναι πλούσιος από τους δύο? Αυτός που έχει πράγματι χρήματα, αλλά δεν το βιώνει, ή αυτός που νιώθει πλούσιος? Φαντάζομαι ότι θα καταλήξετε κι εσείς στο λογικό συμπέρασμα ότι πλούσιος είναι αυτός που το νιώθει. Όπως έλεγε και ο Επίκουρος, αν νιώθεις φτωχός, μην προσπαθείς να αποκτήσεις περισσότερα, μείωσε τις ανάγκες σου. Πολύ καλό. Σοφό. Έτσι λοιπόν, σήμερα μιλάμε για τον ουσιαστικό πλούτο. Ποιο πλούτο? Αυτόν που επί 120 μέρες συσσωρεύαμε. Γιατί χθες συμπληρώθηκαν 120 μαθήματα και κάθε ένα από αυτά έφερνε μέσα στον ψυχισμό μας, μέσα στη συνείδησή μας, κάτι από τον πλούτο που αληθινά υπάρχει μέσα μας. Το έφερνε στην επίγνωσή μας. Είμαστε λοιπόν κατά 3 μήνες πλουσιότεροι και κατά πολλές βαθιές ιδέες πιο αφυπνισμένοι. Με αυτή την έννοια, σήμερα έχουμε μια εξουσία στα χέρια μας. Ποια εξουσία? Να ελευθερώσουμε εχμαλώτους. Έτσι λοιπόν, καθώς ολοκληρώθηκαν στο χτεσινό μάθημα οι επαναλήψεις, έχουμε πει ότι στα μαθήματα θαυμάτων κάθε φορά οι επαναλήψεις είναι για να εμπεδώσουμε κάτι που ήδη έχει συμβεί και το έχουμε για πρώτη φορά εξετάσει πριν μερικές μέρες και μετά μπαίνουμε σε μια νέα περίοδο. Μπαίνουμε λοιπόν, εγκαινιάζουμε μια νέα περίοδο, Μαρία μου, από σήμερα, Ναι. ένα άλλο στάδιο, μια άλλη οκτάβα ανώτερη, αν θέλετε, των θαυμάτων. Πιο πλούσιοι, με πιο διευρυμένη την κατανόησή μας και γι' αυτό σήμερα έχουμε το προνόμιο να ελευθερώσουμε εχμαλώτους, να ανοίξουμε φυλακές και να τους βγάλουμε έξω. Και πρώτα απ' όλα τον εαυτό μας. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Σκέψου κάποιον που δεν συγχωρείς, κάποιον που έχεις καταδικάσει. Φέρτε κάποιον στο νου σας. Ωραία. Όποιον καταδικάζω, τον κουβαλάω ασταμάτητα. Η ένοχη είναι η μόνιμη συντροφιά μου, επειδή το κελί της φυλακής τους είναι ο νους μου. Αν κάτι νιώσαμε και συνειδητοποιήσαμε, είμαστε έτοιμοι για το σημερινό μάθημα. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στο μάθημα 121. Η συγχώρεση είναι το κλειδί της ευτυχίας. Ο νους που δεν συγχωρεί είναι γεμάτος φόβο και δεν αφήνει χώρο για την αγάπη να βρει τον εαυτό της. Και κανένα μέρος όπου να μπορέσει να πλώσει ειρηνικά τα φτερά της και να ανυψωθεί πάνω από την αναταραχή του κόσμου. Ο νους που δεν συγχωρεί είναι λυπημένος, χωρίς ελπίδα ανακούφισης και απελευθέρωσης από τον πόνο. Υποφέρει και είναι δυστυχισμένος, κοιτάζοντας ερευνητικά στο σκοτάδι γύρω του, μη βλέποντας, κι όμως βέβαιος ότι ο κίνδυνος παραμονεύει εκεί. Ο νους που δεν συγχωρεί βασανίζεται από τις αμφιβολίες, αβέβαιος για τον εαυτό του και το κάθε τι που βλέπει, φοβισμένος και θυμωμένος, αδύναμος και απειλητικός, φοβούμενος να προχωρήσει, φοβούμενος να μείνει, φοβούμενος να ξυπνήσει ή να πάει να κοιμηθεί, φοβούμενος κάθε ήχο και ακόμα περισσότερο φοβούμενος τη σιωπή.
τρομοκρατημένος από το σκοτάδι και ακόμα πιο τρομαγμένος από την προσέγγιση του φωτός. Μπορεί να αντιληφθεί ο νους που δεν συγχωρεί, παρά την καταδίκη του. Τι μπορεί να δει, εκτός από την απόδειξη ότι όλες οι αμαρτίες του είναι πραγματικές. Ο νους που δεν συγχωρεί δεν βλέπει λάθη παρά μόνο αμαρτίες. Θέλει τη συγχώρεση αλλά δεν βλέπει καμιά ελπίδα. Θέλει την απόδραση αλλά δεν μπορεί να τη συλλάβει επειδή βλέπει παντού αμαρτωλούς. Ο νους που δεν συγχωρεί βρίσκεται σε απόγνωση, χωρίς την προοπτική ενός μέλλοντος που να μπορεί να προσφέρει οτιδήποτε άλλο εκτός από περισσότερη απόγνωση. Παρ' όλα αυτά θεωρεί ότι η κρίση του για τον κόσμο είναι αμετάκλητη και δεν βλέπει ότι έχει καταδικάσει τον εαυτό του σε αυτή την απόγνωση. Νομίζει ότι η κρίση του δεν μπορεί να αλλάξει, διότι ό,τι βλέπει βεβαιώνει ότι η κρίση του είναι σωστή. Δεν ρωτά επειδή νομίζει ότι γνωρίζει. Δεν αμφιβάλλει, βέβαιος ότι έχει δίκιο. Ας το σκεφτούμε λίγο αυτό. Δεν είμαστε συχνά δογματικοί, κατηγορηματικοί, αποδεγματικοί ότι τα πράγματα είναι έτσι. Ότι έχω δίκιο. Ότι ο άλλος είναι αυτό το οποίο εγώ όρισα μέσα στο νου μου. Δεν βιώνουμε έτσι την καθημερινότητα. Δεν κρίνουμε εαυτόν και αλλήλους τόσο απόλυτα, σαν δικαστές που έχουμε βγάλει μια απόφαση. Και πολύ γρήγορα μάλιστα. Έτσι αυτούς τους ασυγχώρητους, για τους οποίους έχουμε βγάλει την ετυμηγορία, που είναι καταδικαστική, τους έχουμε έτσι και ετικετοποιημένους μέσα στο νου μας. Δεν είναι έτσι, Μαρία μου? Έτσι είναι μαζί με τον εαυτό μας. Έχουμε και τον εαυτό μας εχμάλωτο. Όταν το κάνουμε για τους άλλους, ισχύει για μας 100%. Νομίζω ότι και αυτή είναι και μία από τις δυσκολίες το να καλωσορίσουμε ιδέες σαν των μαθημάτων θαυμάτων, γιατί αν για χρόνια έχουμε ζήσει με μία αντίληψη για τον εαυτό μας, περιορισμένο, καταδικασμένο μέσα στο νου μου, ότι αυτή είναι η ανεπάρκειά μου, αυτή είναι η ατέλειά μου, αυτή είναι η αποτυχία μου. Δεν ανοίγω το κελί να βγω εγώ. Και δεν ανοίγω τα φτερά μου να ζήσω μια άλλη ποιότητα ζωής. Γιατί είμαι καταδικασμένο. Αλλά αυτή η ποιότητα ζωής που και που έχει εκφραστεί στη ζωή μου. Αλλά την έχω κατοχυρώσει το ίδιο ισχυρά. Δεν μου το δίνω όλο. Είναι η ερώτηση πόσες χαρές δεν έχεις δώσει στον εαυτό σου ενώ θα μπορούσες. Και δεν είναι και το άλλο. Κάνω κάποια βήματα, ας πούμε τώρα με τα μαθήματα θαυμάτων, εκφράζω τις καλύτερες πτυχές του εαυτού μου, πιο συνειδητά, προσέχω τη σχέση μου περισσότερο και ύστερα το χάνω πάλι. Και χυμάει από μέσα η προηγούμενη αντίληψη μου πει «Και τι τα κάνεις στα μαθήματα θαυμάτων, και τι νομίζεις ότι έγινες καλύτερη». Γιατί ισχύει αυτός ο αυτοματισμός. Δηλαδή, ό,τι και να κάνω, είμαι καταδικασμένη εκ προημίου. Αυτό είναι το εντυπωσιακό. Ό,τι και να κάνω, υπάρχει μέσα μου μία εκ προημίου καταδίκη για οτιδήποτε. Και το καλό δεν είναι αρκετό. Εντάξει, έκανες ένα, δεν έκανες δύο, δεν έχεις κάνει. Πέρυσι δεν το έκανες όμως. Δηλαδή, δεν σε αφήνει με τίποτα να πάρεις ανάσα αυτό μέσα που μας καταδικάζει. Το εγώ βέβαια, αυτή η ιδέα του διαχωρισμένου εαυτού. Άρα, ακόμα και αν είμαι σε μία πορεία σαν αυτή των μαθημάτων θαυμάτων ή όποια έχουμε ακολουθήσει στη ζωή μας, για να βελτιώσουμε την έκφρασή μας, τον εαυτό μας, να εκδηλώσουμε τις καλύτερες πλευρές μας, όποτε το χάνουμε, ας μην κρατάμε τον εαυτό μας φυλακισμένο στην καταδίκη, αλλά ας λέμε δεν πειράζει. Ξεκινάω πάλι τώρα. Είναι μια καινούργια ευκαιρία κάθε καινούριο τώρα. Μια καινούργια ευκαιρία να συγχωρήσω τον εαυτό μου, εκεί που το έχασε, και να το ξαναπιάσω από την Πολύ αρχή. σημαντικό ότι κάθε επόμενη στιγμή είναι μια καινούργια στιγμή επιλογής. Κάθε καινούργια στιγμή. Η συγχώρεση είναι επίκτητη, ενδιαφέρον, Ναι, δεν είναι έμφυτη στο νου, ο οποίος δεν μπορεί να αμαρτήσει. Όπως η αμαρτία είναι μια ιδέα που δίδαξες στον εαυτό σου, έτσι και η συγχώρεση είναι κάτι που πρέπει να μάθεις. Όχι όμως από τον εαυτό σου, αλλά από ένα δάσκαλο, ο οποίος αντιπροσωπεύει τον άλλον εαυτό μέσα σου. Μέσω αυτού μαθαίνεις πώς να συγχωρείς τον εαυτό που νομίζεις ότι έπλασες και να τον αφήνεις να εξαφανίζεται. Έτσι επιστρέφεις το νου σου αδιέρετο σε αυτόν, ο οποίος είναι ο εαυτός σου και ο οποίος δεν μπορεί ποτέ να αμαρτήσει.
Μοιάζει τόσο απλό εδώ. Δηλαδή, αντί να αρνηθώ τη χαρά της ζωής μου ή τις διάφορες χαρές που έχω και θα μπορούσα να ζήσω πραγματικά, όσο μικρούλες κι αν είναι, με εμποδίζει αυτή η αίσθηση της αμαρτίας. Αντί λοιπόν να με εμποδίζω πάνω σε αυτό, ας ανοίξω την καρδιά μου να δεχθώ ότι είμαι κάτι άλλο. Όπως με λέει, ότι τη συγχώρεση δεν τη φτιάχνουμε εμείς, τη φτιάχνει κάποιος άλλος. Και μας λέει και ότι είναι και επίκτητη. Δηλαδή, Μαθαίνετε. δεν είναι μέσα στις αρετές της ψυχής. Δεν είναι, γιατί οι αρετές της ψυχής δεν έχουν την αίσθηση της αμαρτίας πουθενά. Οπότε για ποιο λόγο να υπάρχει και συγχώρεση. Λοιπόν, η συγχώρεση τι είναι μια διόρθωση, θα λέγαμε. Είναι μια επανόρθωση, σίγουρα είναι ο δρόμος, είναι το κλειδί για την επανόρθωση του νου στην πραγματική του κατάσταση. Γιατί ο νους που πιστεύει ότι έχει αμαρτήσει είναι σε πλήρη ψευδαίσθηση. Είναι λοιπόν, μας το λέει και κλειδί. Είναι το κλειδί που ανοίγει τη θύρα προς τον αληθινό εαυτό μας. Ναι, Αλλά όταν εισέλθουμε στον αληθινό εαυτό, δεν χρειαζόμαστε πια αυτό το κλειδί. Έχουμε ήδη μπει. ακριβώς. Ναι. Να δούμε τι λέει παρακάτω. Κάθε νους που δεν συγχωρεί σου δίνει μια ευκαιρία να διδάξεις τον δικό σου πώς να συγχωρέσει τον εαυτό του. Κάθε νους αναμένει την απελευθέρωση από την κόλαση μέσω εσού και στρέφεται προς εσένα, ζητώντας οικετευτικά τον ουρανό, εδώ και τώρα. Δεν έχει ελπίδα, αλλά εσύ γίνεσαι η ελπίδα του. Και καθώς είσαι η ελπίδα του, γίνεσαι και η δική σου ελπίδα. Ο νους που δεν συγχωρεί πρέπει να μάθει μέσω της συγχώρεσής σου ότι έχει σωθεί από την κόλαση. Και καθώς διδάσκεις τη σωτηρία θα την μάθεις. Όλη όμως η διδασκαλία και η μάθησή σου δεν θα προέρθουν από εσένα, αλλά από το δάσκαλο που σου δόθηκε για να σου δείξει το δρόμο. Τι ωραία αυτή η απεικόνηση και όλα, αυτός Ναι. ο πίνακας της Evelyn de Morgan, πώς δείχνει η ελπίδα στη φυλακή της απελπισίας, Είναι που εξαιρετικά. είναι ακριβώς αυτός ο ρόλος που μας καλεί το σημερινό μάθημα να παίξουμε μέσα μας. Εμείς είμαστε ο απελπισμένος, αλλά και ο αδερφός μας, η αδερφή μας, αυτοί που είναι όλοι έξω φαινομενικά. Είμαστε όλοι απελπισμένοι και χρειαζόμαστε αυτή την ελπίδα της συγχώρεσης. Είναι σημαντικό ότι η διδασκαλία και η μάθηση δεν θα προέλθουν από σένα, αλλά από το δάσκαλο. Σου δόθηκε για να σου δείξει τον δρόμο. Διαφορετικά θα πάμε με οδηγό το εγώ πάλι στη συγχώρεση και η συγχώρεση δεν θα γίνει. Η συγχώρεση λοιπόν γίνεται από κάποιον ο οποίος δεν έχει επίθεση μέσα του καθόλου, γιατί η συγχώρεση αυτού του κόσμου χρησιμοποιείται για επίθεση. Δεν είναι πλήρη συγχώρεση, κρατάει Ενόπλος, κάτι. με αναστολή. Έτσι. Γι' αυτό χρειαζόμαστε έναν άλλο δάσκαλο που ξέρει πού, πώς, πότε πρέπει να γίνει η συγχώρεση και με ποιον τρόπο. Όταν λέω δηλαδή ότι πάω να συγχωρέσω, πρέπει να ζητήσω βοήθεια. Γιατί αν πάω μόνη μου, δεν θα είναι η συγχώρεση αυτή. Η συγχώρεση γίνεται από άλλο μέσα μου. Χρειάζεται την ετοιμότητα και την προθυμία μου, και αυτό θα κάνει τη δράση. Εγώ απλώ είμαι παρόν με το νου ανοιχτό. Και την καρδιά βεβαίω πρόθυμη. Σήμερα μαθαίνουμε να συγχωρούμε. Αν είσαι πρόθυμος, μπορείς να μάθεις σήμερα να παίρνεις το κλειδί της ευτυχίας και να το χρησιμοποιείς προς όφελός σου. Θα αφιερώσουμε 10 λεπτά το πρωί και άλλα 10 το βράδυ για να μάθουμε πώς να προσφέρουμε τη συγχώρεση, καθώς επίσης και πώς να τη λαμβάνουμε. Ο νους που δεν συγχωρεί δεν πιστεύει ότι να δίνει και να λαμβάνει είναι το ίδιο. Παρ' όλα αυτά, θα προσπαθήσουμε να μάθουμε σήμερα ότι είναι ένα. Καθώς εξασκούμεθα να συγχωρέσουμε κάποιον που θεωρείς εχθρό σου και κάποιον που θεωρείς φίλο σου. Και καθώς μαθαίνεις να τους βλέπεις και τους δύο ως ένα, θα επεκτείνουμε το μάθημα και στον εαυτό σου. Και θα δούμε ότι η απελευθέρωσή τους συμπεριέλαβε και τη δική σου απελευθέρωση. Γιατί λέει και για εχθρό και για φίλο? Γιατί και ο φίλος είναι ένας ενδυνάμει εχθρός. Γιατί συχνά για τους φίλους μας δεν έχουμε μία μόνο γνώμη, σταθερή και αναλύωτη. Ναι, Μέσα στο νου μας τους κρατάμε και αυτούς και λίγο αθώους και λίγο ένοχους. Και μερικά πράγματα που κάνουμε μαζί τα χαιρόμαστε και για άλλα τους επικρίνουμε μέσα στο νου σαφέστατα. μας. Όχι Έτσι, μερικούς, όλους. όλους. Δεν υπάρχει κάποιος που τον βλέπουμε μόνο από τη μία πλευρά, μόνο αγαθό και καλό. Του εαυτού μας συμπεριλαμβανομένου. Έχουμε λοιπόν διπλή γνώμη. Διπλή όραση, αμφιθυμία. Και αυτό ονομάζεται σύγκρουση.
Και παράγει φόβο βέβαια. Τον φόβο ότι δεν αγαπάω αρκετά, ούτε με αγαπούν αρκετά. Και έτσι μένουμε μόνοι μας στην ενοχή. Η συνέχεια του μαθήματος θα είναι στο διαλογισμό που θα κάνουμε σήμερα. Ναι, γιατί αποτελεί τη συνέχεια, όπως μας προτείνει να το κάνουμε σήμερα, αυτά τα 10 λεπτά πρωί και βράδυ, θα τα κάνουμε τώρα μαζί αντί να το διαβάσουμε. Η συνέχεια του σημερινού μαθήματος, όπως μας προτείνει σε ένα διαλογισμό, μια στροφή προς τα μέσα, είχαμε την ευκαιρία να δοκιμάσουμε, να δούμε έναν εχθρό, έναν άνθρωπο που αντιπαθούμε ή που έχουμε καταδικάσει μέσα μας, να τον δούμε όπως αληθινά είναι. Δηλαδή να δούμε το φως το οποίο υπάρχει και που είναι κοινό και σε εκείνον και σε εμάς και στον φίλο μας. Ακολουθώντας την προτροπή μας η Θεοδώρα, Χθες που είπαμε, ναι, που είπαμε να κάνετε το μάθημα το πρωί πριν ξεκινήσουμε. Να το έχετε κάνει για να έχετε κάνει την πρωινή άσκηση και επίσης να έχετε μία εικόνα για το μάθημα, να έχουν έρθει τα νοήματα πολύ κοντά στη συνείδησή σας, ώστε ακόμα και απορίες αν έχετε να μπορούν να λυθούν και επίσης να εμβαθύνει η κατανόηση. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Έτσι λοιπόν. η Θεοδώρα το έκανε αυτό και μας είχε στείλει ένα μήνυμα ότι προσπαθώντας να κάνει αυτόν τον διαλογισμό δεν μπορούσε να δει φως στον εχθρό. Αλλά τώρα, σημειώνει, πήγε καλύτερα. Τι καλά Θεοδώρα. Αυτό θέλαμε να τη ρωτήσουμε. Θέλαμε πήγε αυτό, τώρα. ναι, να ρωτήσουμε αν τώρα τα πήγε καλύτερα. Είναι και αυτό το μαζί. Είναι και το μαζί, η ενέργεια της ομάδας που το κάνει βεβαίως, αλλά είναι ίσως ότι κατανοήσαμε επίσης ότι δεν μας φέρνει τον εχθρό σε αντιπαράθεση με τον φίλο μέσα στον διαλογισμό ή η άσκηση. Αφού μπορείς να δεις φως για το φίλο σου, τότε μπορεί κάτι να γίνει και με τον εχθρό. Γιατί βλέπετε ότι αρχίζει τον εχθρό, να δω στον εχθρό, στον εχμάλωτο να δω το φως. Και μετά να το δω στο φίλο και μετά αυτά να ενωθούν. Γιατί ο φίλος είναι και εχθρός. Εν δυνάμει εχθρός και αντίστροφα. Ο εχθρός είναι εν δυνάμει φίλος. Αυτό μας λέει εδώ. Ναι, το ίδιο συνέβη και σε μένα, Θεοδώρα, γράφει η Αναστασία. Ναι, μπράβο κορίτσια, είναι αλήθεια, αυτό συμβαίνει. Σημασία έχει όμως ότι κάνουμε το επόμενο βήμα και το ξεπερνάμε. Ναι, αυτό είναι. Άρα επαναλάβετε αυτή την άσκηση ξανά σήμερα, το βραδάκι, και μπορείτε να ανατρέξετε στο μάθημα είτε στην ιστοσελίδα noosfera.gr είτε στο βιβλίο, αν το έχετε. Ναι. Και αυτό το διαλογισμό θα τον ανεβάσουμε στην ιστοσελίδα. Και τι τίτλο θα έχει? 21. Η συγχώρεση είναι το κλειδί της ευτυχίας. Μάθημα 121. Αυτό το τίτλο θα έχει. Ωραία. Η Αγγελική σημειώνει: είναι δύσκολο να βρω ένα άτομο που να το ονομάσω εχθρό. Μπορεί να μην μπορείς να το ονομάσεις εχθρό, να σου φαίνεται βαριά η λέξη, αλλά κάποιον που αντιπαθείς ή που σε εκνευρίζει, δεν μπορεί. Θα μπορείς να βρεις. Κοίτα τις ειδήσεις, θα βρεις. Έναν αντιπαθητικό. Ωραία. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Χαίρετε.